Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήσε με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny και κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει, για πάμε να δούμε το σημερινό θέμα ποιο είναι. Για να δούμε ποιο είναι το σημερινό θέμα. Οχτώ πεντάκτηνα. Κάτι θα μάθεις, κάτι έμαθες ή θα μάθεις, το οποίο αυτό θα σε κάνει θα σε εκπαιδεύσει τόσο καλά εσένα, που θα είναι κάτι τέλος πάντων που θα είναι η αρχή για σένα για να πάρεις κάποιες αποφάσεις ή από αυτά που θα ακούσεις ή θα μάθεις, θα δεις ότι αν έκανες καλά, που περιμένεις ή τέλος πάντων ψάχνεις να βρεις λύση για ένα ζήτημα που μας ενδιαφέρει. Το ζήτημα εδώ είναι ερωτικό βασικά. Έχω έναν βασιλιά ράβδων στο κέντρο, το άρμα και τα 8 κύπελα. Αυτό το άτομο θα σου πει ότι με μία έπαρση θα το πει όμως, κάπως λίγο μπερδεμένα μου τα βγάζει. Κάτσε, περίμενε να μας συγκεντρωθεί αυτό το άτομο, γιατί κάπως μπερδεμένα τα λέει. Απ' τη μία μας λέει ότι ρε παιδί μου, έχει μια φιλοδοξία στο να έρθει σε σένα, να πάρει την κατάσταση στα χέρια του, να βγει μπροστά, να σε διεκδικήσει. Δηλαδή αυτό δεν καταλαβαίνω τώρα. Απ' την άλλη φοβάται να το κάνει, αλλά και απ' τη μία μας λέει ότι δεν φοβάται, κατάλαβες. Είναι αυτό το άσπρη σφίγγα, μαύρη σφίγγα, εδώ χρυσαφή βασικά, σημαίνια χρυσαφή τη δείχνει εδώ, δεν ξέρω τι θέλω. Δηλαδή, ναι μεν είσαι στόχος μου, να έρθω σε σένα, το άρμα, ναι μεν θέλω να κινηθώ προς τα εσένα, αλλά δειλιάζω. Αλλά απ' την άλλη δεν είμαι δηλός. Κάπου δεν συνάδουν αυτά που λέει. Τέλος πάντων, εσείς όμως με τούτα και μετά άλλα θα δείτε πώς συμπεριφέρεται αυτός ο άνθρωπος. Λέει να δείξετε μεγάλη προσοχή στον άνθρωπο αυτό, να δείτε πιο πολλά πράγματα, όχι μόνο το δέντρο και μου χάσετε το δάσος, να δείτε και το δάσος εδώ, δηλαδή να έρθει και να έχει αλλάξει πραγματικά, να έχουν διορθωθεί τα πράγματα, να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Αυτά όλα ήταν με ερωτηματικό. Για πάμε να δούμε. Ναι, γιατί βρίσκεται και αυτό το άτομο σε δίλημμα, σε διλήμματα αρχικά, δύο ράβδοι, όμως είναι σε μια φάση που θέλει να κάνει ένα επόμενο βήμα για τη δική σας κατάσταση, να βρει το θάρρος να το κάνει αυτό, αρχίζει και νιώθει αισιοδοξία για μια επιλογή που θέλει να κάνει μαζί σου, να μοιραστείτε τα ίδια πράγματα, τα ίδια σχέδια, να κάνετε, κάπως αρχίζει και νιώθει ότι είχατε κάποια σχέδια στο παρελθόν που τώρα πρέπει να τα ξαναπιάσετε από την αρχή, γιατί στο παρελθόν τα είχε αφήσει στη μέση, θα μπορούσε να μου ταιριάξει αυτό. Με τα 7 πεντάκτηνα δείχνει ότι εσύ, είπαμε, κάνεις τις προσπάθειές σου. Στην προσπάθεια πολλά πράγματα έμαθες από αυτόν τον άνθρωπο. Είναι ένα καρμικό σου που σου άλλαξε τη ζωή πάντως. Η αλήθεια είναι ότι έμαθες πολλά πράγματα με άσχημο τρόπο, αλλά το θέμα είναι ότι τώρα εσύ καταβάλεις κάποιες προσπάθειες που ήρθε η στιγμή να επιβραβευτείς για αυτές τις προσπάθειες, γιατί και εσύ έκανες σχέδια για εσάς τους δύο και αυτό το άτομο δείχνει να έρχεται προς τα εσένα, κάτι να το οδηγεί για να έρθει σε σένα. Και επίσης με το 2 των ράβδων πρέπει να περάσατε λίγο κάποιες στιγμές πολύ περίεργες στο παρελθόν μεταξύ σας, δηλαδή κάποιες εκρήξεις τιμού να είχατε ξαφνικές, κάποια εμπόδια περίεργα να είχαν μπει στη ζωή σας. Το 2 τώρα δεν μ' αρέσει πολύ σαν κάρτα. Και ο πύργος, μάλιστα. Κοίταξε τώρα, με τον πύργο έχουμε μία ενέργεια που μου κάνει σαν την κάρτα του Σκορπιού. Σαν να διαλύθηκαν τα πάντα στο παρελθόν,
για να φυσικά να μάθετε κάποια πράγματα εννοείται, αλλά το θέμα είναι ότι κάπως νομίζω ότι το χάσατε και οι δύο γιατί δεν αποδεχόσασταν το λάθος των επιλογών σας ή όχι το λάθος των επιλογών σας. Δεν δεχόσασταν εσείς ότι κάνατε λάθος επιλογή όταν ήταν το άτομο αυτό, ότι ήταν μια κακή επιρροή για σας και για να πάτε πείσμα ή κόντρα σε κάποια ζητήματα το υπερεκτιμούσατε πάρα πολύ. Το υπερεκτιμούσατε, όχι δεν το υπερεκτιμούσατε έτσι πως ακούστηκε. Κάτι βγαίνει εδώ ότι έπρεπε να πάρετε ένα μάθημα σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο και σαν αποκαλύφθηκε μπροστά σας ένα άλλο πρόσωπο και εσείς να θέλατε να το υποστηρίξετε αυτό το πρόσωπο με νύχια και με δόντια στους γύρω, στη ζωή σας, στους ανθρώπους που είχατε. Όμως ξαναλέω ότι αυτό το άτομο ήταν μια πάρα πολύ σημαντική εμπειρία ζωής για εσάς που σας επέβαλε να αλλάξετε κάποια πράγματα για εσάς, του χαρακτήρα σας που αλλιώς δεν θα τα αλλάζατε. Με τα 10 κύπελα παλεύετε για την ευτυχία και πολύ καλά κάνετε όταν το κάνετε αυτό, εννοείται. Σας λείπει η αγάπη, ψάχνατε την αγάπη, είχατε δημιουργήσει μια ψευδαίσθηση ότι είχατε κάτι πολύ ολοκληρωμένο, αλλά τελικά είπαμε ότι είχε δείξει η κατάσταση αυτού του ανθρώπου με τον τρόπο που σας συμπεριφέρθηκε, πως εσείς παλεύατε, αλλά τελικά έδειξε ότι παλεύατε σαν να ήταν λάθος ο χρόνος, είπαμε. Μάλιστα. Για να δούμε. Ναι, σας απογοήτευσε πάρα πολύ αυτό το άτομο με τα 5 κύπελα και το θέμα είναι ότι εσείς εκεί εστιάζετε στα 5 κύπελα, στα αρνητικά τώρα, γιατί τα βάζετε λίγο με τον εαυτό σας. Αυτό τόση ώρα προσπαθώ να καταλάβω, ότι γιατί τα βάζετε τόσο πολύ με τον εαυτό σας. Τέλος πάντων, γιατί επειδή δεν πήγαν τα πράγματα πάρα πολύ καλά, δεν μπορείτε να συγχωρέσετε τον εαυτό σας που δεν είχατε καταλάβει κάποια λάθη, κάποια προβλήματα που είχε αυτός ο άνθρωπος ή κάποιους εγωισμούς. Τέλος πάντων, όλα γίνανε για κάποιο λόγο και για σας να θεραπεύσετε κάποια πράγματα και εκείνο το άτομο να αλλάξει, παρόλο ότι σας πλήγωσε εδώ με το χειρότερο τρόπο, 3 ξύφη, που σας έφερε τέτοια στεναχώρια που χρειάστηκε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να θεραπεύσετε. Χρειάστηκε πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να αφήσετε τη σκέψη σας. Δηλαδή εδώ είχατε για πολύ καιρό θυμό μέσα σας και δεν σας άφηνε να προχωρήσετε παρακάτω. Σας έφερε μεγάλη δυσκολία αυτή η κατάσταση. Τώρα λοιπόν θεραπεύετε τον εαυτό σας, εσείς άρχιζετε και συγχωρείτε την ενέργεια αυτή και λέτε ότι εγώ καταλαβαίνω γιατί έγινε ό,τι έγινε. Δηλαδή δείχνει ότι βρίσκεστε σε μια ενέργεια κατανόησης τι έχει συμβεί και μέσα από όλο αυτό κάνετε μια θεραπεία από την οποία δεν μπορούσατε στο παρελθόν να καταλάβετε το λόγο. Τέλος πάντων, τώρα οδηγήστε το φύλακα άγγελό σας ούτως ή άλλως. Δηλαδή, τώρα εδώ βλέπεις γυρίζει πίσω το άτομο που σε ενδιαφέρει, έρχεται κοντά σου και αυτό το άτομο είχε πύργο επάνω του και τι λέει, ότι έρχεται αυτή τη φορά σε σένα και να είναι πιστό, αφοσιωμένο σε σένα, προστατευτικός ή προστατευτική. Πολύ φοβάται, πολλές φοβίες έχει, σχεδιάζει προσεκτικά αυτή την επιστροφή, αλλά δεν θα σταματήσει με τίποτα, έτσι. Αν δεν καταφέρει αυτή η επιστροφή, σε αυτή την επιστροφή αυτός ο άνθρωπος θα καταφέρει να αλλάξει τα πάντα. Έρχεται δηλαδή με τα μαθήματα, με τις αλλαγές στη ζωή του, στη ζωή σου, που πρέπει να κάνετε αλλαγές. Περιμένει απλά την κατάλληλη στιγμή για να εμφανιστεί μπροστά σου, γιατί πρέπει να δει, πρέπει να ψάξει, πρέπει να βρει αν το έχεις συγχωρέσει αυτό το άτομο και ούτως ή άλλως είπαμε με τον υπότιτλο πεντάκτηνον
δεν έρχεται τυχαία, τον φέρνει ο φύλακας άγγελός σου. Σαν υπότης νερού λοιπόν θέλει να έρθει και να είναι, να του δείξεις εμπιστοσύνη, γιατί θέλει να είναι αφοσιωμένο πρόσωπο αυτό σε σένα και όπως σου είπα λίγο πριν, να προσέξει τη σχέση, να την ξαναχτίσει και να μην να μην σε έπαθα σαρδάμ τώρα, να μην τον αμφισβητήσεις ποτέ αυτό το άτομο με τα 5 εξήθη, γιατί λέει ότι έχει κάνει τόσα λάθη, αλλά ξέρω, λέει, ότι υπάρχει καλύτερος τρόπος για μας τους δύο να γίνουμε ευτυχισμένοι. Μου λείπεις, λέει, πάρα πολύ. Ξέρω ότι με αφισβητείς τα κίνητρα που έρχομαι πίσω. Εσύ βέβαια δείχνει ότι είσαι ετοιμοπόλεμη, έτσι. Το αφισβητείς αυτό το άτομο, αλλά το άτομο αυτό γνωρίζει κιόλας για ποιο λόγο και σου δίνει και τα δίκια σου. Με τον ήλιο λέει, εγώ θα σου ξεκαθαρίσω τα πάντα, θα σου δώσω τα πάντα, άμα μας αφήσεις να ξαναείμαστε μαζί, θα κάνουμε σχέδια που αυτή τη φορά θα τα φτιάξω, ρε παιδί μου, δεν θα τα παρατήσω, θα τα κάνω πράξη. Έχει πολλά να σου πει αυτός ο άνθρωπος, ξεκούρασε, λέει, το μυαλό σου, ξεκούρασε τον εαυτό σου. Θα σου πει επίσης να πάτε διακοπές, βεβαίως, θα σου ζητήσει λίγο χρόνο για να ζήσετε οι δυο σας και όσο χρόνο και αν χρειαστείς, τέλος πάντων, για να δεις τι νιώθεις για αυτό το άτομο, για να δώσεις αυτή την ευκαιρία. Όσο χρόνο χρειάζεσαι, λέει, εγώ θα σου δώσω, αρκεί να μου δώσεις αυτή την ευκαιρία λοιπόν εδώ για να κάνουμε κάποια βήματα προς το μέλλον. Αναλαμβάνω, λέει, εγώ όλη την ευθύνη, και όμως όταν σκέφτομαι στη ζωή μου τι θα μπορούσε να μου φέρει χαρά, αυτό είσαι μόνο εσύ. Στο παρελθόν είπαμε, τα είχε παρατήσει στη μέση αυτό το άτομο, το παραδέχεται στην ουσία. Και παθιάζεται με την ιδέα το να έρθει κοντά σου και με τα 4 πεντάκτηνα να έχετε κάτι πάρα πολύ σταθερό στο μεταξύ σας, το οποίο δεν πρόκειται, λέει, ποτέ να σου δημιουργήσω άλλους λόγους για να με αμφισβητήσεις. Κατάλαβες? Αυτό είναι το θέμα, ότι με τον πύργο δείχνει πραγματικά ότι έχει δημιουργήσει πάρα πολύ άσχημες συνθήκες στο μεταξύ σας στο παρελθόν. Βέβαια, ξαναλέω ότι αυτό το άτομο τώρα βλέπει ότι τα είχε κάνει όλα μαντάρα και θα σου ζητήσει, είπαμε, χρόνο. Έχει πολύ καιρό που το λέει αυτό, ότι σου ζητάει χρόνο για αυτή την ευκαιρία και λέει, ξεκουράσου, γιατί πρέπει να νιώθεις ασφάλεια. Θα δημιουργήσω ένα σπίτι, ένα χώρο, τέλος πάντων, να μείνουμε, γιατί και 4 ξύφη και 4 πεντάκτηνα έχουν να κάνουν με το σπίτι μας. Λέει, θα νιώθεις ασφάλεια σε αυτό το χώρο και θα ξεκουράζεσαι. Αυτό το περιβάλλον θέλει να δημιουργήσει. Φαντάζομαι ότι είχε κάνει στο παρελθόν αυτό το άτομο για να λέει τέτοια πράγματα. Για να δούμε εδώ. Για να δούμε με τον πύργο που λέει ότι πήρε τα μαθήματα. Βεβαίως και τα πήρε και βεβαίως θέλει να κάνει αυτήν την καινούρια αρχή ξανά. Φερόμουνα, λέει, ανώρημα. Βλέπεις ακόλουθος εδώ. Σαν μικρό παιδί, λέει, φερόμουνα στο παρελθόν. Εδώ, άμα το πιάσουμε λίγο από παιδική ηλικία, πρέπει αυτό το άτομο να ήταν ή κακομαθημένο πάρα πολύ ή να είχε πολλά αδέρφια και να ήθελε να γίνεται το δικό του. Κάπως σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον πρέπει να είχε μεγαλώσει, γιατί είχε πάρα πολύ εγωισμό στο παρελθόν και δεν ξέρω αν είχε και σχέση με το εξωτερικό, με την κάρτα του κόσμου εδώ. Βέβαια, πολύ έντονη η ενέργεια είναι του Ταύρου, πάρα πολύ έντονη η ενέργεια του Λιονταριού, του Δίδυμου, του Σκορπιού, πολύ έντονη αυτή η ενέργεια, ζώδιο, οροσκόπο, σελήνη.
Για να δούμε. Ο φύλακας άγγελός σου λέει ότι ναι, έχει αλλάξει και έχει γίνει καλύτερο άτομο. Δεν έκανες, λέει, λάθος που το σκεφτόσουν αυτό μέσα σου, ότι έχει και κάποιες καλές πτυχές αυτό το άτομο και ίσως ήσουν και ο μοναδικός άνθρωπος που το είχε δει. Και αυτό το έχω πει πολλές φορές τελευταία. Βγαίνει πολύ έντονα. Πάμε να δούμε πάνω στα 3 ξύφη. Εάν αυτό το άτομο εσύ το συγχώρεσες. Το συγχώρεσες, η αλήθεια είναι, ή θα μπορέσεις να το συγχωρέσεις, γιατί καταλαβαίνεις ότι με τον τρόπο που θα σε διεκδικήσει θα καταλάβεις ότι τελικά έχει αυτά τα καλά στοιχεία και ότι είναι πολύ καλό άτομο τελικά για σένα. Μάλιστα, για να δούμε, ο βασιλιάς νερού λέει ότι θα είναι τίμιος απέναντί σου, αφοσιωμένος, προσεκτικός, να με εμπιστευτείς, λέει. Και εδώ επίσης λέει ότι, ναι, αν το πιστέψεις, αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή η ενέργεια αυτού του ανθρώπου με το που θα ενωθείτε εσείς οι δύο θα σας φέρει τύχη αυτό. Είναι πολλές φορές πώς βγαίνει ο βασιλιάς των πεντάκτηνων που λέω ότι πιάνετε θα γίνετε χρυσός με αυτό το τέρι. Αυτό το πράγμα θα σας φέρει πάρα πολύ τύχη αυτή η ενέργεια. Γιατί έχει οριμάσει, θα σας δώσει όλα τα δώρα μιας πολύ όμορφης σχέσης. Αυτή η κατάσταση, σε αυτή την ευκαιρία, ενώ εσείς φοβάστε να τη δώσετε, μήπως έτσι ξανακάνει πάλι τα ίδια. Εδώ τώρα δεν μπορώ να σου πω, Σόνι και Ντε, μη φοβάσαι, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Εγώ, ξέρεις, το 99,9 των ανοιγμάτων βγαίνει ότι ρε παιδί μου η επανασύνδεση θα πετύχει, βέβαια κάτω από προδιαγραφές. Εδώ επίσης σου λέει, πρόσεξε, από την αρχή μας είπε ότι πρέπει να προσέξεις κάποια ζητήματα και όπως το ανέφερε, με τον τρόπο που τα ανέφερε αυτά τα ζητήματα, είναι σαν να λέει, προσπάθησε, λέει, να δεις τη μεγάλη εικόνα αυτού του ανθρώπου, άρα κάτι αν ξέρεις ότι θα μπορούσε να κρύβει στο παρελθόν, δέστε λίγο άμα έχει τελειώσει με τα εμπόδια. Αυτό πάντα σου το λέω. Γιατί δεν ξέρω αν ήταν μικρότερης ηλικίας αυτό το άτομο, αλλά όπως και να έχει λειτουργήσε εξαιρετικά ανώριμα και σε έφερε σε εξαιρετικά δύσκολη θέση με τα 5 κύπελα και 5 ξύφη. Σε έκανε να αμφισβητείς τους πάντες και τα πάντα, να μην έχεις εμπιστοσύνη σε άνθρωπο. Έχεις και εσύ, σου λέω, τα δίκαια σου εδώ πέρα. Για να δούμε με τα 5 κύπελα, γιατί τα 5 κύπελα είναι μια κάρτα που λέει ότι έχετε δώσει και έχετε ξαναδώσει ευκαιρίες και έχετε απογοητευτεί. Βλέπεις, η κατάσταση στο παρελθόν σας έπνιξε με αυτόν τον άνθρωπο, με όλες τις ευκαιρίες που δώσατε, σας έφτανε όλο και στο χειρότερο σημείο. Σε σημείο δε που σας έπνιγαν όλα, τα πάντα. Εδώ όμως τώρα λέει ότι και αυτό το άτομο στεναχωριέται πάρα πολύ γιατί έκανε πράγματα τα οποία το πνίγουν αυτή τη στιγμή, δηλαδή μετανιώνοντας για όλες τις συμπεριφορές, είναι σαν να βρίσκεται σε μια κατάσταση που ψάχνει να βρει λύση, να ελευθερωθεί από την απογοήτευση, γιατί λέει ότι δεν απογοήτευσα μόνο εσένα, απογοήτευσα και τον ίδιο μου τον εαυτό, καταλαβες, μεγάλη απογοήτευση νιώθει για αυτά που έχει κάνει στο παρελθόν και προφανώς για θέματα, για αυτά που έκανε μαθαίνει εσένα τι σου έχει δημιουργήσει όλη αυτή η κατάσταση. Φοβάται ότι θα το αμφισβητήσεις αυτό το άτομο, έχει και ένα δίκιο εδώ βέβαια, για να δούμε. Εδώ λέει ότι άμα αφαιθείς και πιστέψεις αυτή την ενέργεια, βγάζει γάμο, βγάζει σταθερότητα, βγάζει πολύ ωραία ενέργεια, πάρα πολύ όμορφη ενέργεια, δείχνει ευτυχία, συναισθηματική κάλυψη, δείχνει αγάπη σε ό,τι αφορά τα παιδιά, αν είχατε, αν θα κάνετε. Γενικά δείχνει ότι θέλει να αγκαλιάσει αυτή την πλευρά της οικογένειας, να είστε οικογένεια, ολοκλήρωση. Όπως μας είχε βγάλει νομίζω και τα 10 κύπελα, κάτι μας είχε βγάλει εδώ.
δεν θυμάμαι, τέλος πάντων, ναι, μπροστά μου το έχω, δεν το βλέπα. Θέλει μια ολοκλήρωση, ένα γάμο και μάλιστα γάμο εννοώ, ρε παιδί μου, να είστε στον ίδιο χώρο, να είστε μαζί κάτω από το ίδιο σπίτι. Τώρα ο γάμος σε τέτοιες περιπτώσεις, εντάξει, είναι και για άλλους, άλλοι το θέλετε, άλλοι δεν το θέλετε, αλλά να πω συνοδοιπόρος, γάμος είναι η κάρτα, η αλήθεια είναι, αλλά εντάξει, για σας αυτό θέλετε αρκετό χρόνο να το πιστέψετε μέσα σας. Λοιπόν, αυτό το άτομο βρίσκεται, είπαμε, στη φάση που στην τελική ευθεία για να πάρει την απόφαση. Είπαμε κάτι τον οδηγεί. Αυτό που τον οδηγεί είναι ένας άνθρωπος μέσα από τη δουλειά του, δουλειά της, που αυτό σε εμάς όμως μεταφράζεται, όπως σου είχα πει λίγο πριν, στο φύλακα άγγελο. Κάτι τον οδηγεί σε σένα και βοηθάει να πάρετε αυτή την απόφαση. Με κάποιον το δουλεύει όλο αυτό, το συζητάει. Είναι ένας ψυχολόγος, είναι στον επαγγελματικό χώρο. Γενικά είναι ένα άτομο που θέλει να βοηθήσει σε αυτή την υπόθεση για να ολοκληρωθεί, να κλείσει αυτή η ιστορία με τον καλύτερο τρόπο. Εδώ λέει και με την κάρτα του κόσμου να ανοίξει ένας καινούριος κύκλος σε αυτή την αγάπη που είναι αληθινή. Υπάρχει αγάπη εδώ και η αγάπη σας, είπαμε, είναι μεταμορφωτική, σας έχει αλλάξει, σας έχει δημιουργήσει άλλη βάση, δηλαδή την αγάπη τώρα τη βλέπετε με τελείως διαφορετική ματιά και καταλαβαίνετε ακριβώς τώρα τι σημαίνει η λέξη αγάπη. Πριν μπορεί να λέγατε σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, αλλά τώρα μέσα από όλα αυτά που περάσατε, καταλαβαίνετε τι σημαίνει η αγάπη για σας. Λοιπόν, τι ήταν όλο αυτό, τι είναι η πραγματική αγάπη. Πάμε λίγο να δούμε στα 7 πεντάκτηνα που λέει ότι έμεινε ένα χρονικό διάστημα τώρα. Έχετε βάλει, λέει, τις βάσεις για να ελευθερώσετε το μυαλό σας, άρα και εσείς είχατε με τις ανασφάλειες, με τούτα και με τα άλλα, είχατε κλειδώσει τον εαυτό σας. Τώρα λοιπόν σιγά σιγά ελευθερώνετε το μυαλό σας και αρχίσετε να ρίχνετε τα τείχη σας για να, πώς το λένε, για να ελευθερωθείτε. Στα 10 κύπελα δείχνει μια συνάντηση εδώ, ναι, μια συνάντηση που θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα, γιατί βλέπεις ότι κάποιος τρέχει για να έρθει κοντά σου, καλύπτει απίστευτα χιλιόμετρα, όπου και να είναι αυτό το άτομο δείχνει ότι θα έρθει πίσω, ή εσύ εδώ μπορεί να πας, αν είσαι κορίτσι που ακούς, το άνοιγμα δείχνει μια κίνηση για αυτή την καινούργια αρχή, δηλαδή μια κίνηση στην αγάπη, τρέχεις ή τρέχει το άτομο αυτό να έρθει. Με τον ήλιο δείχνει ότι ήρθαν οι κύκλοι τώρα, πέρασε ο χρόνος για να κλείσουν οι κύκλοι σας. Και όπως είπαμε, να κάνετε μία καινούρια αρχή μέσα στο δικό σας χώρο, άρα είχατε ή θα κάνετε ένα δικό σας σπιτικό, κάτω από, είπαμε, τελείως διαφορετικές βάσεις. Με τα 4 πεντάκτηνα επίσης λέει ότι εδώ θα υπάρχει μια σταθερότητα και θα τα διαχειριστείτε αλλιώς τα πράγματα, αφού έχετε πάρει τα μαθήματα. Δημιουργήσατε κάποιες άλλες σκέψεις, είπαμε, για αυτή την αγάπη. Τώρα τη βάζετε κάτω από με άλλες πληροφορίες στον εγκέφαλό σας. Με τα 4 πεντάκτηνα, είπαμε, θα διαχειριστείτε με πιο διαφορετικό τρόπο την κατάσταση. Έχετε λάβει όλες τις πληροφορίες για πώς να το κάνετε αυτό. Επίσης λέει θα τον δώσετε το χρόνο, γιατί τα συναισθήματά σας είναι πάρα πολύ μεγάλα. Τώρα πια λέει θα πάρετε μια έξυπνη απόφαση, θα δουλέψετε μαζί και οι δύο τη σχέση και θα δείτε τα πράγματα και οι δύο από διαφορετική σκοπιά, όχι άσπρο μαύρο και να θυμώνετε το ένας με τον άλλο και να τα βλέπετε, ξέρεις, όχι θα κάνω εγώ το δικό μου, όχι εσύ θα κάνεις το δικό σου. Εδώ είπαμε ότι το σύμπαν λέει να ξεκουραστείς, βλέπεις να ξεκουραστείς, σχεδόν η ίδια κάρτα είναι. Δεν είναι η ίδια κάρτα, εδώ είναι ένας εκκλησιαστικός χώρος που ξεκουράζεσαι
πραγματικά θα ανοίξει άλλος κύκλος. 19 του μηνός τελειώνει ο Σκορπιός από τον εγώ καιρό, ο Πλούτονας στον εγώ καιρό, Σκορπιός, ενέργεια Σκορπιού, άρα από τις 19 του μηνός και μετά θα δείτε τον εαυτό σας και τη σχέση να περνάει σε αναγέννηση, να το ξαναπιάσετε από την αρχή, τελείως από την αρχή, να έρθει πίσω λοιπόν αυτό το άτομο και να ολοκληρώσει αυτό που είχε αφήσει στη μέση. Γιατί λέει και σε σκέφτεται και σε αγαπάει αυτό το άτομο και είναι και ερωτευμένο όπως και εσύ άλλωστε εδώ. Και όλο αυτό με τα 8 πεντάκτηνα έβαλε και τους δυο σας διαδικασία να εκπαιδευτείτε πάνω στην αγάπη. Κάτι λάθος τα πήγαινε εδώ στο παρελθόν, μπορεί και εσείς είπαμε να κάνατε κάποια λάθη. Εντάξει, ό,τι έγινε στο παρελθόν έγινε, εντάξει, τελειώνει όλο αυτό. Απογοητευτήκατε ίσως από τις κινήσεις αυτού του ανθρώπου. Πιο πολύ βλέπω το χρόνο, γιατί πρέπει να έκανε αρκετά πολύ χρόνο για να αλλάξει αυτή η ιστορία. Έπρεπε να κλείσει κάποιες ιστορίες αυτό το άτομο στη δική του ζωή, στη δική της. Όμως εδώ το πώς καταλήγουν τα χαρτιά σου είναι συγκλονιστικό. Είπαμε γιατί καταλήγουν στην αληθινή αγάπη, σε γάμο, συμβίωση ή όχι, αυτές είναι οι προσδοκίες και των δυο σας. Ξαναλέω, και οι δυο είστε ερωτευμένοι μεταξύ σας, παρακολουθείτε ο ένας τον άλλον, σκέφτεστε ο ένας τον άλλον, σας πνίγει αυτή η απομόνωση που δεν είστε μαζί. Ναι. Περίμενε λίγο, είπαμε ενέργεια Ταύρου, Σκορπιού, Λιονταριού, Υδροχόου, Δίδυμου. Πολύ αέρας, πάρα πολύ ο αέρας παίζει και ο Υδροχόος και ο Δίδυμος πάρα πολύ και ο Σκορπιός εδώ πάρα πολύ, η Φωτιά, ο Καρκίνος παίζει πάρα πολύ. Είπαμε ότι ο Καρκίνος τώρα μαζί με το Λιοντάρι θα πάρει λίγο τα πάνω του, είχε κάποιο χρονικό διάστημα που βαλότανε από πολύ κακή ενέργεια. Τέλος πάντων, για όλα τα ζώδια είναι το άνοιγμα, απλά έτσι σου είπα κάποιες στιγμές όταν βγαίνει έντονα ένα ζώδιο το αναφέρω. Λοιπόν, πάμε σε μια καταπληκτική επανασύνδεση με πάρα πολύ τύχη. Θα μπορούσα να πω σαν τίτλο ότι η τύχη γυρίζει πίσω, κάπως έτσι. Με αργά και σταθερά βήματα πάτε στο μέλλον, το κοιτάτε και οι δυο το μέλλον εδώ, με σταθερά βήματα με τα 8 πεντάκτηνα, είπαμε μάθατε και οι δυο ό,τι έπρεπε να μάθετε για την σχέση, τη ζωή σας και όλα αυτά. Ίσως κάποιοι βρήκατε έναν μέντορα, έναν βοηθό, έναν γιατρό, κάτι μπορεί να σας βοήθησε για να δείτε με άλλη ματιά και με άλλες λεπτομέρειες αυτά που είχαν συμβεί, όπως και να ήταν πάρα πολύ απαιτητικό όλο αυτό για σας, σας κούρασε. Πάμε για την καινούργια αρχή. Επιμένουν οι κάρτες ότι είναι καλός αυτός ο άνθρωπος για εσάς. Απλά βγέστε λίγο από την απογοήτευση, γιατί δείχνει ότι επειδή είχατε απογοητευτεί στο παρελθόν φοβάστε. Λογικό, ναι, μεν, αλλά τελειώστε το με αυτό, γιατί δεν θα κερδίσουμε κάτι, εντάξει. Με το να φοβόμαστε δημιούργησε προσδοκίες, άνοιξε την καρδιά σου, αλλιώς τι σου λέω, κλείστο όλο να τελειώνεις να πας παρακάτω. Και οι δυο σας εδώ είπαμε αγαπάτε ο ένας τον άλλον και είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον. Αυτές οι δύο κάρτες, εντάξει. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή, σε ευχαριστώ γι' αυτό, κάνε εγγραφή, πάτησε και στο κουδουνάκι του σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Ενώ αν θέλεις επίσης ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο γίνεται ένα live 2ωρο. Ναι, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνονται και τα δύο καθαρά για ψυχαγωγικούς
λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις, είπαμε πάντα τον εαυτό σου, να μην αφήνεις κανέναν να, να παίζει μαζί σου και να μην πνίγεσαι. Όταν είναι κάτι να το λες, να το βγάλεις από μέσα σου, και αν θεωρείς εσύ ότι για σένα είναι καλό να περιμένεις, θα περιμένεις, και αν θεωρείς ότι δεν είναι καλό, θα προχωρήσεις. Εμείς είπαμε θέλουμε να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ.